τον αρχαρχό. Και μετά όμως μας λέει και οικοδομή. Τι σημαίνει οικοδομή για τα... Ο ναός ο Κυριακός, αλλά είναι αυτός ο οποίος φιλοξενεί, όπου δίδεται η χάρη του Θεού και η ευλογία του, αλλά ναός του Θεού είναι και το ίδιο μας το σώμα. Ο ένας είναι να δίνει συνεχή αναφορά στον Θεό, τον Χριστό, και συνεχή επίσης. Δέχεται λοιπόν τις ακτίνες, ζεσταίνει μέσα του το παγερό τμήμα της ψυχής του, και αυτή η ζέστη και η θέλη έρχονται να δημιουργήσουν σιγά σιγά, προοδευτικά και σταδιακά. Τη σήματα, το σήματα κόσμου, είσαι ο Λόγος. Είπε ο Θεός και γένετο, αν θέλει το βιβλίο της γενέθλου. Ο Λόγος λοιπόν είναι η δημιουργός της θυσία και την Ανάστασή του και την ανάγκηση του Χριστού σε αλλανός, αναδημιουργεί, αναδημιουργεί, αναδημιουργεί. Thank you.
Φοράτε λίγο πιο κάτω. Έλα, Γιώργο! Να τα παιδιά. Και το χρόνο, και το χρόνο.
Thank you.
Και έχεις το σύνομο.
Thank you.
Jackson Park. Παναγίας Γλυκοφιλούσας Πέτρας, παραμονή της Παναγίας και ήδη οι παραδοσιακοί ήχοι ηχούν στα στενά της Πέτρας και σιγά σιγά οι πρώτοι καβαλάριδες θα περάσουν μπροστά μας αφού πρώτα έχουν κάνει τη βόλτα τους στα γραφικά στενά της Πέτρας. Θέλουμε να δώσετε εδώ το δυνατό σας συνοδρότημα, να τους απολαύσετε και να παραμονήσετε τις στιγμές. Την ώρα περνάει από τους δρόμους της Πέτρας και περάσει μπροστά μας η εικόνα της Παναγίας. Συνολικά παραδοσιακής μουσικής με ήχους λεσβιακούς, ήχους παραδοσιακούς.
Ευχαριστούμε το παραδοσιακό χορευτικό της Πέτρας και αμέσως ξεκινάει η παρέλαση αλόγων όπου θα έχουμε και καλυστία αλόγων και φυσικά όπως είπαμε θέλουμε το δυνατό σας χειροκρότημα για τα άλογα, τους αναβάτες και τις αμαζόνες που θα περάσουν μπροστά μας. Ακολουθεί η Μελίνα από το Μελιθωτόμο Νικόλαο. Μελιθωτόμος Νικόλαος. Ακολουθεί ο παπάς ο Γλουπαναγιώτης με το Δία. Ακολουθεί ο Κουνιάρης Θεόδωρος με την Περέτα. Ακολουθεί η επόμενη αμαζόνα μας, η Δανάη με το Ταξιάρχη. Ακολουθεί ο Νίκος Τικέλης με τον Άρη. Ακολουθεί. Ευχαριστούμε και τον Γιώργο. Ακολουθεί ο Μιχάλης Καπετανέλης με τον Έκτορα.
Ακολουθεί ο Χρήστος Ευστρατείου με το Σεβδά. Παϊτής Περικλής με την ΑΟΜΗ ακολουθεί τώρα και είναι μπροστά από την Κρητική Επιτροπή. Γιώργος Κουτσοκτώνης με Κατρίνα. Γίνα. Ακολουθεί και ο παιδής Φώτης ακριβώς από πίσω. Γίνα. Με τη Μοίρα. Ακολουθεί ο Άδης. Άλλη μια Αμαζόνα, η Αναστασία Σγουρέλη. Ακολουθεί ο Πρινς με τον Σάβα Κωνσταντίνο. Ευχαριστούμε και την τρίτη Αμαζόνα μας με τον Κωνσταντίνο Ζορμπάκο να τη συνοδεύει. Ακολουθεί ο Πρινς με τον Σάβα Κωνσταντίνο και έχουμε κι άλλη Αμαζόνα. Ακολουθεί ο Καραγεωργίου Ξενοφών με τον Λέον. Όλοι οι αναβάτες, όπως μπορείτε να δείτε, παραλαμβάνουν μυστικά μετάλλια και μπλουζάκια από τον Οικικό Σύλλογο Πέτρας. Είναι η κριτική μας επιτροπή. Μπορεί να βαθμολογεί τους αναβάτες και τα ζώα τους, ωστόσο αυτό που έχει σημασία είναι ότι βρισκόμαστε σε ένα υπέροχο μέρος με μια υπέροχη θεά. Έπειτα από δύο χρόνια που τόσο πολύ θέλαμε. Εικόνες που θέλαμε να ξαναδούμε με μια φοράδα την Ελίνα. Ακολουθεί η Ραφαέλα με τον Γιάννη Μιζίδρα αναβάτη.
Ο Γιάννης ο Μιχήτης ήταν ο 20ος ο οποίος πέρασε μπροστά μας. Με το λευκό ακολουθεί ο Παρασκευάς Μτζίθρας. Η πέμπτη αμαζόνα μας η Αναστασία Κογιά με την Ατάσα. Ακολουθεί ο ψαρός Αντώνιος με το Χαρίν. Καρμίδης Γεώργιος αυτή τη στιγμή μπροστά από την Κρητική Επιτροπή με τη Σιλά. Ακολουθεί τώρα ο Καρμίδης Ελευθέριος με την Καρίνα. Άλλη μια φοράδα. 25 αναβάτες έχουν περάσει μέχρι στιγμής. Τελευταίος αναβάτης ο Παπουλτζής Γεώργιος με την Ατήλα. Διορθώνω, είναι ο Άτυλας, παιδιά, είναι άλογο. Γεώργιος Παπουλτζής, το περάστε λίγο μπροστά μας. Λίγο προσοχή, σας παρακαλώ. Ανοίξτε λίγο, σας παρακαλώ. Ανοίξτε λίγο και προσέξτε. Ωραία, 26 αναβάτες πέρασαν από μπροστά μας. Η Τριμελής Επιτροπή θα χρειαστεί μερικά λεπτά για να αποφασίσει για τους τρεις νικητές. Θα τα ξαναπούμε σε λίγο.
Ψυγείο παλιό. Ρούφα γερός μας, αυρικόλακας. Τι κάνει! Στον κόσμο σαν Θεό.
Έχουμε έναν από τους καλύτερους επιβίτορες του νησιού, ένα άλογο το οποίο είναι αρκετά φημισμένο σε κάθε χωριό της Λέσβου για αυτούς που γνωρίζουν. Ο έρωτας λοιπόν με αναβάτη την κυρία Παπουρτζή Δέσποινα. Παρακαλείτε να έρθει. Την κυρία Παπουρτζή Δέσποινα θα παραλάβει το κύπελλο της τρίτης θέσης, το μετάλλιο και 30 ευρώ χρηματικό έπαθλο. Να προσέχουμε. Έρωτας λοιπόν ένα άλογο το οποίο είναι φρύνος στο νησί μας και όχι μόνο, σε όλη την Ελλάδα είναι ξακουστό. Μπράβο Δέσποινα. Στη δεύτερη θέση λοιπόν ο Πρίνς, ιδιοκτησία Σάβα Κωνσταντίνου, αναβάτησα την Φωτούλα Σάβα, παρακαλείται να έρθει μπροστά από την Επιτροπή, ενώ στα αξιοσημείωτα είναι πως ο Πρίνς είναι γιος του έρωτα που είδαμε προηγουμένως. Μπράβο, μπράβο. Θα παραλάβει κύπελλο, μετάλλιο και χρηματικό έπαθλο 50 ευρώ. Ο Πρίνς λοιπόν, ο γιος του έρωτα που είδαμε πριν και της Χριστιάνας. Και στην πρώτη θέση ο Χαρίν του Αντώνη Ψαρού θα παραλάβει κύπελλο, μετάλλιο. Φαρίν, με συγχωρείτε. Και χρηματικό λοιπόν 70 ευρώ. Και φυσικά το στεφάνι του πρώτου. Thank you.
ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά την Τριμελής Επιτροπή μας, τους 26 αναβάτες, όλους εσάς που ήρθατε στην Πέτρα για να χειροκροτήσετε τις Αμαζόνες και τους αναβάτες, να σας έχει η Παναγία καιρούς και του χρόνου και κάποιες ευχαριστίες σε κάποιους ιδιώτες οι οποίοι έχουν βοηθήσει σε αυτή την εκδήλωση και γενικότερα στον Υπηκό Σύλλογο Πέτρας, Παναγία Γλυκοφιλούσα. Ως μεγάλους χορηγούς, ευχαριστούμε τα καταστήματα Μόντζο, Deli Doors, το ξενοδοχείο Δευκαλίων, το εστιατόριο Χρήστος, το ξενοδοχείο Sunset, το κατάστημα υλικών Σάβα Φωτούλα, το βενζινάδικο Δήμου Πάπου Βασιλική, το αρτοπείο Άρτεμις Χιώτου, το σούπερ μάρκετ Πρώτων, το κατάστημα Καραντώνης, τα εγγυαζόμενα μηχανάκια αυτοκίνητα Αλουρδένη, το βενζινάδικο στην Άναξο Μαργαρίτη, το ξενοδοχείο Πανόραμα, το βενζινάδικο Γκράβαλη, τα υγικά υποδομών Καρονιάτη, τον αγροτικό συνεταιρισμό Πέτρας, Life Check που βρίσκεται πάνω στην διασταύρωση και το Λάσκαρ Ιωάννη Ξυλουργείο. Σας ευχαριστούμε, είναι μεγάλη χορηγή, βοήθησαν οικονομικά για να σπιθεί το πανηγύρι. Σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας και το πρόγραμμα έχει ως εξής, σήμερα πάλι και αύριο έχει ορχήστρα με παραδοσιακή μουσική εδώ δίπλα στο ξενοδοχείο της πρώην Ρίτσας. Το Κισκέτ θα παρασκευάζεται στο προάβλιο του Αγίου Νικολάου. Αύριο μετά τη Θεία Λειτουργία θα γίνει η ευλογία και η διανομή του φαγητού του παραδοσιακού και έτσι θα κλείσουν οι εκδηλώσεις και για εφέτος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, βοήθειά σας.